Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα σε εσάς και τους ακροατές, κυρία Μακρύ. Τώρα, κύριε Παφίλη, άκουσα χτες τον Αλέξη Τσίπρα στην ομιλία του στην δεύτερη περιφέρεια του Πειραιά να λέει ότι η ψήφος στα μικρότερα κόμματα είναι χαμένη ψήφος. Προφανώς λοιπόν και εσάς προσπαθεί να συμπιέσει και τη Ζωή Κωνσταντοπούλου και το Πασόκ και τον Γιάννη Βαρουφάκη. Εσείς ανησυχείτε ότι μπορεί αυτή τη φορά, ανακάμπτοντας ο ΣΥΡΙΖΑ πιθανότατα στις δεύτερες εκλογές, να συμπιεστείτε εσείς, ή το ποσοστό σας είναι πια με τον ορισμένο? Κυρία Μακρύ, είναι η ψήφος σε όλα αυτά τα κόμματα που έχουν φέρει τον κόσμο, το λαϊκό κόσμο, σε αδιέξοδο. Και ένας από αυτούς, και από τους πρωταθλητές μάλιστα, είναι και ο κύριος Τσίπρας και η κυβέρνησή του. Επομένως, αυτά τα κόλπα του κυρίου Τσίπρα έχουν απαντηθεί και έσπασε τα μούτρα του και στις προηγούμενες εκλογές. Γιατί το ΚΚΕ ανέβηκε, γιατί έβγαλε περισσότερους βουλευτές, γιατί είναι τρίτο κόμμα στην Αττική με δυναμική προς τα πάνω. Και αυτό όχι γιατί τέλος πάντων παρασύρθηκε ο κόσμος, αλλά το αντίθετο. Γιατί εκτίμησε τη στάση μας όλα αυτά τα χρόνια. Ήμασταν η μοναδική αντιπολίτευση που υπερασπίζαμε τα συμφέροντα του λαού. Και να σας πω και δύο παραδείγματα χθεσινά. 10 ματαιώθηκαν, 10 πώς το λένε, 10 πληστηριασμοί που ήταν έτοιμοι να πάρουν σπίτια φτωχού κόσμου. Και δεύτερον, πέτυχαν οι εργαζόμενοι. Πώς έγινε αυτό και ματαιώθηκαν? Έγινε με παρέμβαση των σωματείων, που είμαστε εκεί και πλειοψηφία στα περισσότερα, με κινητοποίηση του ίδιου του λαού για να επιβεβαθεί αυτό το σύνθημα που λέμε. Μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό με ισχυρό κουκουέ. Πάντως, κύριε Παφίλη, επίσης το δεύτερο που θέλω να πω, επειδή ο κύριος Τσίπρας έχει ξεπεράσει τα όρια του θράσους και μιλάει για την ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη, από το 2017 έχει υπογραφεί συλλογική σύμβαση, η οποία έπρεπε να νομιμοποιηθεί από το Υπουργείο Εργασίας και το πέτυχαν χθες. Αυτά τα δύο είναι μια απάντηση για το τι αντιπολίτευση κάνει το ΚΚΕ, όχι μόνο μέσα στη Βουλή, αλλά και έξω από τη Βουλή. Γιατί πιστεύει στη δύναμη του οργανωμένου λαού και όσο πιο δυνατό είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Αυτό πανικοβάλλει και τον κύριο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί έχουν πέσει οι μάσκες. Ο κύριο ΣΥΡΙΖΑ με σύμβουλο το Μαρατζίδη και πάει και μιλάει στην Κοκκινιά. Θα ξεσηκωθούν από τους τάφους. Γιατί ο κύριος Μαρατζίδης είναι αυτός που λέει ότι το ΕΑΜ ήταν εγκληματίες. Περιληπτικά δηλαδή. Τώρα, κύριε Παφίλη, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Γιατί είσαστε πάρα πολλά κόμματα τα οποία διαγωνίζεστε για την αντιπολίτευση και ουσδής θέλει να κυβερνήσει. Δηλαδή, εσείς λέτε, εμείς είμαστε η καλύτερη αντιπολίτευση. Το Πασόκ λέει, εγώ θέλω να κάνω την καλύτερη αντιπολίτευση και να είμαι αξιωματική αντιπολίτευση. Ο Βελόπουλος λέει, εγώ δεν συγκυβερνώ με κανέναν, εγώ θα κάνω τη σωστή, ορθόδοξη, δεξιά αντιπολίτευση. Δηλαδή, θέλει να κυβερνήσει ο Μητσοτάκης και θέλει να κυβερνήσει και ο Τσίπρας, που ο λαός δεν θέλει να κυβερνήσει. Άρα, εδώ τώρα δεν είναι ένα παράδοξο. Ζητάτε ποσοστά εκλογικά για την αντιπολίτευση. Όχι γιατί θέλει κανείς να κυβερνήσει. Κάποιος όμως πρέπει να κυβερνήσει αυτή τη χώρα. Ναι, να σας πω κάτι όμως, ότι εμείς γραφικοί δεν είμαστε. Έχουμε συνέστηση του συσχετισμού των δυνάμεων και τι συμβαίνει στην κοινωνία. Το να λέμε ότι σε αυτές τις εκλογές εδώ στη ψήφο του Κουκουέ για να κυβερνήσει, θα είναι, πώς το λένε, θα νομίζουν ότι έχουμε χάσει τα μυαλά μας. Ακριβώς εμείς θέλουμε να κυβερνήσουμε. Αλλά θέλουμε να κυβερνήσουμε όχι για να διαχειριστούμε ένα βάρβαρο σύστημα. Είμαστε έτοιμοι και με προγράμματα για όλους τους τομείς για μια εργατική λαϊκή διακυβέρνηση. Όταν ο λαός λοιπόν αποφασίσει να μας στηρίξει και να πάρει την εξουσία, είμαστε πανέτοιμοι. Σε αυτή τη φάση όμως, επειδή έχουμε μπροστά μας μια πραγματικότητα, λέμε ότι λέγαμε πριν η όποια κυβέρνηση βγει, αλλά τώρα το κάνουμε και πιο συγκεκριμένο, που θα είναι Νέας Δημοκρατίας από ό,τι φαίνεται, θα είναι από χέρι αντιλαϊκή. Άρα και το προεξοφλείτε αυτό, γιατί αν... Περιμένετε, το δίλημα, θα σας το πω χοντρά, στην πραγματικότητα είναι Νέα Δημοκρατία η Κουκουέ. Γιατί? Γιατί οι υπόλοιποι δεν είναι αντιπολίτευση, κυρία Μακρύ. Είναι συμπολιτευόμενη αντιπολίτευση. Γιατί ψήφισαν... Γιατί το λέτε αυτό τώρα, δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ αντιπολίτευση, πρώτον, δεν γιατί είναι ακολούθησαν όλη την ίδια πολιτική. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο μνημόνιο. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, Νέα Δημοκρατία Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Τα τρία μνημόνια, αυτά που έφεραν τον κόσμο σε άθλια κατάσταση. Δεύτερον, δεν μπορούν να κάνουν αντιπολίτευση, γιατί παρά τους καυγάδες που κάνουν, είναι δεσμευμένοι με ένα κοινό πρόγραμμα. Και θα το πω, μα κοροϊδεύουν το λαό για αυτά που λένε. Παραδείγματος χάρη για τη δίκαιη φορολόγηση. Άρα, το ερώτημα είναι ποιος θα οργανώσει την πάλη του λαού για να αντιμετωπίσει τα νέα δύσκολα που έρχονται και ας αφήσουν τους πανηγυρισμούς με τα στοιχεία. Είπατε και πριν, 12,5
στα τρόφιμα. Από 13,5. Εντάξει, ναι. Εντάξει, τώρα αυτά είναι και σχετικά τα νούμερα. 12,5 τρώνε όμως το εισόδημα των εργαζομένων κυρίως. Απολύτως. Γιατί αυτοί που έχουν δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Είτε 12 είναι είτε 30 είναι, χαβιάρι θα τρώνε. Και οι άλλοι θα τρώνε φτερούγιους κοτόπουλου στην καλύτερη περίπτωση. Για να το πω έτσι απλά και να καταλαβαίνει. Είμαι πολύ σίγουρο ότι έχει κερδίσει η Νέα Δημοκρατία. Εγώ ακούω όλα τα κόμματα που λένε ότι είναι νέες κάλπες αυτές. Άρα όλα ξανά ναι, από την αρχή. Νέες κάλπες είναι. Και μπορεί να μπει δυναμική. Η κυρία Κωνσταντοπούλου, μπορεί να μπει αυτό το κόμμα ανήκει και να μην έχει αυτοδυναμία η Νέα Δημοκρατία. Υπάρχει μια εμπειρία. Τα κόμματα αυτά που εμφανίζονται, λέω πλην ΚΚΕ, είναι συμπληρωματικά. Είδατε τι έγινε. Είχαμε Ποτάμι, είχαμε Δημάρ, είχαμε Ανέλ, δεν θυμάμαι και ποιον άλλον, οι οποίοι παίξαν το ρόλο και διαλύθηκαν. Αυτά είναι συμπληρώματα. Ούτε αρθρώνουν κανένα εντελώς διαφορετικό πολιτικό λόγο με βάση τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος. Άρα λέμε λοιπόν εμείς, επειδή έρχονται δύσκολα, και επειδή οι άλλοι είναι δεσμευμένοι και ασκοροϊδεύουν τον κόσμο, πάρτε μόνο τις αποφάσεις της Αιρινής Συνόδου. Πάρτε το Ταμείο Ανάκαψης. Πάρτε τις αξιολογήσεις της Επενδυτικής Βαθμίδας. Πάρτε τα πλεονάσματα. Πάρτε τη Δημοσιονομική Πειθαρχία. Που λέει λιτότητα ουσιαστικά. Αυτό λέει για να το πούμε πολύ απλά. Πάρτε για τους μισθούς. Πάρτε για τις τριετίες. Σε όλα αυτά ακούσατε κανένα καυγά? Όχι. Ναι, δεν μιλάει κανένας. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει 8,80. Εδώ και τώρα. Ναι, τα 880 όμως. 880 δεν λέει ο ΣΥΡΙΖΑ όμως, για να μην τους αδικούμε. Λέει 880 τώρα στον κατώτατο. Και νομίζω ο λαός το έχει καταλάβει να κάνουν πλειοδοσία σε αυτά τα πράγματα. Η ουσία είναι όμως ότι αυτά που σας είπα προηγούμενα, που παραδείγματος χάρη λέει συγκράτηση των μισθών, που παραδείγματος χάρη λέει τριετίες μετά το 27 και θα αρχίζουν από το 27. Αυτά τα λέει η Κομισιόν. Δεν θα αρχίζουν από πριν. Που σημαίνει δηλαδή συντριβή του εργατικού εισοδήματος. Που λένε για τη φορολογία, παραδείγματος χάρη, διεύρυνση της φορολογικής βάσης. Και συμφωνούν όλοι, κανένας δεν βάζει κουβέντα. Τι εννοεί η διεύρυνση της φορολογικής βάσης όταν την ίδια στιγμή λέει νέες φοροαπαλλαγές επιχειρηματικών ομίλων για να έχουμε επενδύσει στην Ελλάδα με τσακισμένα εργατικά δικαιώματα? Το καταλαβαίνει. Φαντάζομαι ο καθένας. Κύριε Παφίλη, θέλω να επικαλεστώ τη μεγάλη σας εμπειρία και ναι, σε εκλογές και σε ποσοστά κτλ. Ναι. Οι δεύτερες εκλογές εκτιμάτε ότι θα είναι παρόμοιες με αυτές που είδαμε στις 21 Μαΐου ή θα έχουμε αλλαγές και αυξομοιώσεις? Δηλαδή ο κόσμος αυτό το μήνα μπορεί να σκεφτεί κάτι διαφορετικό από ό,τι τον προηγούμενο? Ποια είναι η εκτίμησή σας? Εγώ θα σας πω, δεν θα κάνω πρόβλεψη τέτοιου είδους. Αλλά θα σας πω ότι αυτό που πρέπει να σκεφτεί ο λαός είναι ότι στις 26 Ιουνίου πρέπει να έχει ένα πολύ δυνατό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας που μέσα στη Βουλή και κυρίως έξω από τη Βουλή θα μπορέσει να οργανώσει τον αγώνα του λαού για να πετύχει, να σταματήσει αυτά που έρχονται και που είναι δύσκολα πολύ για το λαό, και ας λένε τώρα εδώ και παρουσιάζουν όλη στοιχεία, να οργανώσει την πάλη του για να κερδίσει και να βάλει πλώρη για μια γενικότερη ανατροπή. Κατά τη γνώμη μας αυτό είναι το δίλημα των εκλογών. Γιατί σας ξαναλέω ότι οι υπόλοιποι έχουν κοινό πρόγραμμα. Παράδειγμα, μια και η φορολογία είναι τώρα... Ναι, το συζητάμε πολύ. Με βάση όσα υπόθηκαν πριν. Είναι, να σας πω, είναι μεγάλη υποκρισία. Καταρχήν, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ έχουν γδάρει τον κόσμο όλα αυτά τα χρόνια με τους μνημονιακούς νόμους που παραμένουν σε ισχύ. Δεν βγήκαμε από το μνημόνιο, βγήκαμε τυπικά. Οι 700 νόμοι ισχύουν. Και κανένας δεν λέει ότι θα τους αλλάξει. Δεύτερο θέμα, που είναι και σοβαρό. Ποια είναι η αναλογία των φορών στον κρατικό προϋπολογισμό? Και σας μιλάω με λογική. Δεν είναι δυνατόν το 95% της φορολογίας του προϋπολογισμού να πληρώνεται από τα λαϊκά στρώματα και το 5% από τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους και τις εταιρείες. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί έχει, ας πούμε, το 5% που πληρώνει είναι δυσανάλογο με αυτά που κερδίζει. Έχει το μισό και πάνω ΑΕΠ. 150 εταιρείες εισηγμένες στο χρηματιστήριο. Ξέρετε πόσο φορολογούνται? 5% τα διανεμόμενα κέρδη. Και ένας μισθωτός φορολογείται από 18 ως 25. Θα το αλλάξουν αυτό? Όχι. Έχετε ακούσει να λένε ότι θα αντιστρέψουμε την κατάσταση? Ναι, φυσικά. Το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό δεν λέει εδώ και δύο μέρες. Λέει θα φορολογήσω. Κλιμακωτά μέχρι 15% στα διανεμόμενα από ένα ύψος και πάνω. Μόνο που πρέπει να θυμόμαστε κιόλας ήταν 15, ο ΣΥΡΙΖΑ το πήγε 10 και η Νέα Δημοκρατία 5. Καλά, είναι κακό που θέλουν να το ξαναγυρίσουν. Κοιτάξτε τώρα, εντάξει. Κυριακή κοντή γιορτή, να ξέρετε.
Εντάξει, έχουμε μια εμπειρία γι' αυτά. Γιατί από τους πρώτους νόμους που υποτίθεται ότι βγήκαμε από το μνημόνιο, που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν θυμάμαι αν ήταν ο πρώτος, ήταν να μειώσει τη φορολογία των καθαρών κερδών των ρευματισμάτων. Που είναι 2,4 δις μοιράστηκαν φέτος. Ας σκεφτεί ο λαός τι γίνεται και ο λαός πληρώνει το 95%, 57 δισεκατομμύρια. Προβλέπονται για φέτος. Αυτό ακούσατε να μπει στη συζήτηση ότι πρέπει να ανατραπεί, όχι. Δεύτερο θέμα, να συνεχίσουμε. Υπάρχουν φοροαπαλλαγές προκλητικές στους επιχειρηματικούς ομίλους. Τράπεζες, εφοπλιστές κλπ. Εμείς έχουμε προτείνει επανειλημμένα να καταργηθούν. Έχετε ακούσει κανέναν να πει ότι θα τους καταργήσουμε? Όχι βέβαια. Άρα ποιος θα πληρώσει? Πάντα ο ελληνικός λαός. Mm. Τρίτο θέμα. Αυτά που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι έχουμε τώρα με την έκθεση? Λέει λοιπόν η έκθεση ότι πρέπει καταρχήν να υπάρξει δημοσιονομική πειθαρχία. Οι μισθοί να παγιωθούν, όχι να αυξηθούν. Λέει λοιπόν ότι πρέπει να υπάρξει πρωτογενές πλεόνασμα. Ματωμένο, τα 37 δις του ΣΥΡΙΖΑ βγήκαν από τους εργαζόμενους και τους αυτοαπασχολούμενους. Κύριε Παφίλη, πρέπει να κλείσουμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ωραία, λοιπόν, εγώ σας λέω όμως, εγώ σας μιλάω με στοιχεία και με την ίδια την πραγματικότητα. Η κατάσταση είναι τραγική. Τι μιλάνε σήμερα τώρα και η Νέα Δημοκρατία για αύξηση μισθού? Ο μισθός σήμερα ο κατώτατος είναι όσο ήταν το 2012. 25% μικρότερος ο μέσος μισθός από το 2011. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα το επαναλάβουμε. Επομένως, θα πέσετε πάνω στο δελτίο ειδήσεων κατευθείαν. 30 δευτερόλεπτα. Βλέπω το ρολόι μου ακριβώς. Λοιπόν, τα 30 δευτερόλεπτα είναι το εξής. Ο ελληνικός λαός αυτό που πρέπει να κρίνει είναι η ζωή του ίδια. Να κρίνει ποιος τον έφερε εδώ και ποιος τον υπεράσπισε. Και αν κρίνει έτσι, ανεξάρτητα αν συμφωνεί ή όχι σε όλα, θα πάει στην κάλπη με δυνατό ΚΚΕ. Και ξέρετε, να σας πω και ένα τελευταίο για να κλείσω. Η αύξηση του ποσοστού του ΚΚΕ που έγινε στο 7,23% έφερε χαμόγελα όχι μόνο στους δικούς μας ψηφοφόρους ή σε αυτούς που ταλαντεύονται, αλλά συνολικά στον κόσμο. Λοιπόν, γι' αυτό λέμε τώρα, αυτοί που δεν τόλμησαν, αυτοί που ταλαντεύτηκαν, να το ρίξουν στην κάλπη, γιατί δυο είναι οι επιλογές. Η ΚΚΕ ή οι υπόλοιποι που τον έφεραν και θα τον φέρουν πάλι σε χειρότερη κατάσταση. Καλό σας μεσημέρι, ευχαριστώ πολύ για τη συνομιλία μας.